Θέλεις να αλλάξεις όψη σε μια ξύλινη επιφάνεια και δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις? Από τα γυαλόχαρτα. Ας μιλήσουμε για γυαλόχαρτα. Τα γυαλόχαρτα έχουν πίσω έναν αριθμό. Όσο πιο μικρός είναι αυτός ο αριθμός, π.χ. 80, τόσο πιο χοντρό είναι το γυαλόχαρτο, άρα τόσο πιο γρήγορα αφαιρεί υλικό. Όσο πιο ψηλό είναι το γυαλόχαρτο, τόσο πιο απαλό φινίρισμα αφήνει, αλλά τόσο πιο αργά αφαιρεί υλικό. Πώς πρέπει να χρησιμοποιήσεις ένα γυαλόχαρτο? Θα πάρεις ένα σφουγγαράκι, θα βάλεις το γυαλόχαρτό σου τυλιγμένο πάνω και θα αρχίσεις να τρίβεις την επιφάνεια που θέλεις να μεταμορφώσεις. Ανάλογα ποια είναι αυτή η επιφάνεια, θα επιλέξεις και τον αριθμό από τον οποίο θα ξεκινήσεις. Ένα ξύλο το οποίο είναι περασμένο με λάδι, δεν χρειάζεται να ξεκινήσουμε από πολύ χαμηλά. Ένα ξύλο όμως, όπως ένα παλιό ντουλάπι που πολύ θα έχετε στα σπίτια σας, το οποίο είναι περασμένο με λούστρο, αυτό το γυαλιστερό το υλικό, θα πρέπει να ξεκινήσουμε από ένα 80 γυαλόχαρτο και να έχουμε υπομονή και επιμονή. Σημαντικό εδώ πέρα είναι να μην πηδάμε πολλούς αριθμούς μαζί, γιατί αυτό θα αφήσει γρατζουνιές στο τελικό μας φινίρισμα. Επίσης, σημαντικό είναι όταν φτάσεις στο τελικό νούμερο που θα χρησιμοποιήσεις, να εφαρμόσεις την τεχνική water popping. Δες σε προηγούμενο βίντεο για να καταλάβεις γιατί ακριβώς μιλάω. Σε επόμενο βίντεο θα δούμε πώς να βάψεις σωστά, τι χρώμα να επιλέξεις και τι πρέπει να κάνεις ανάμεσα σε κάθε χέρι που θα βάψεις το ξύλο, έτσι ώστε να έχεις το τέλειο αποτέλεσμα. Οπότε, ακολούθησέ με για να μην χάσεις το επόμενο βίντεο. Έχεις κάποια απορία? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια και θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να στην απαντήσω.